Δεν προλαβαίνω. Είμαι διαρκώς στο κινητό. Δουλεύω μέχρι αργά. Ο συντονισμός εργοταξίων και συνεργείων είναι μεγάλη πρόκληση. Με δυσκολία προλαβαίνω να δω την κορούλα μου. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς τους γονείς μου που βοηθάνε. Διακοπές είχαμε να πάμε 4 χρόνια. Το 15 Αύγουστο καταφέραμε και φύγαμε για 10 μέρες και χρειάστηκε να τους παρατήσω και να επιστρέψω στη δουλειά. Δεν αντέχω άλλο αυτή τη ζωή. Σκέφτομαι να αλλάξω επάγγελμα. Οι παραπάνω είναι φράσεις που ακούω καθημερινά από ιδιοκτήτες και στελέχη εταιριών. Είμαι ο Βασίλης Μασούλας και από το 1998 εξειδικεύομαι στο να βοηθάω ηγέτες τεχνικών εταιριών και διευθυντές έργων να αντιμετωπίζουν όλες τους τις προκλήσεις άμεσα με απλό και κατανοητό σε όλους τρόπο. Οι περισσότεροι διευθυντές και ιδιοκτήτες τεχνικής εταιρείας στην Ελλάδα πιστεύουν ότι η δουλειά τους είναι συνυφασμένη με τα υψηλά κόστη, τις κακοτεχνίες, τους μεγάλους χρόνους παράδοσης, την υπερβολική δουλειά και άγχος, την έλλειψη προσωπικού χρόνου και ξεκούρασης, αλλά και τις καθυστερήσεις στην πρόοδο των εργασιών, τις δυσκολίες στην επικοινωνία και συντονισμό, τις προβληματικές χρηματορροές και τα αμφίβολα κέρδη. Κάποιοι άλλοι πιστεύουν πως για να έρθει το αποτέλεσμα και να λυθούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, χρειάζεται να ασχολούνται αμέτρητες ώρες, να βρουν και να προσθέσουν επιπλέον στελέχη στην εταιρεία και τα έργα τους και ότι η νέα τεχνολογία είναι μόνο για τους νέους, για τους άλλους, για μεγάλες εταιρείες και σίγουρα όχι για τη δική τους. Όμως και τα τρία δεν είναι αλήθεια. Τότε γιατί πιστεύουν οι περισσότεροι ότι αυτά ισχύουν? Πολλοί οι λόγοι. Όμως με μία φράση η απάντηση είναι ελλειπής πρόσβαση στις σωστές πληροφορίες και καθοδήγηση από κάποιον που ήδη ασχολείται και δημιουργεί θετικά αποτελέσματα στο χώρο της μελέτης, κατασκευής, παραγωγής, εγκατάστασης και συντήρησης. Και πού θα βρω τις πληροφορίες, τις σωστές και την καθοδήγηση? Ο μοναδικός τρόπος για να μάθει κάποιος κάτι προκύπτει μόνο από την πράξη. Από δοκιμές στον πραγματικό κόσμο και όχι μέσω ακαδημαϊκών θεωρητικών προγραμμάτων, life ή business coaching, μελέτη βιβλίων ή δωρεάν βιντεάκια από τα social media, από ανθρώπους που δεν έχουν πατήσει ποτέ το πόδι τους σε εργοτάξιο ή εργοστάσιο. Γι' αυτό ακριβώς δημιούργησα το πρακτικό σεμινάριο Ευέλικτη Λιτή BIM Τεχνική Εταιρεία και Διεύθυνση Έργων. Για να μπορείς τόσο εσύ, ο έμπειρος διευθυντής έργων και ιδιοκτήτης τεχνικής εταιρείας, που όμως δεν κερδίζεις αυτά που θα ήθελες, όσο και ο νέος, να μάθεις βήμα προς βήμα πώς να μειώσεις σημαντικά το κόστος, το χρόνο παράδοσης και τα σφάλματα στα έργα σου. Να γνωρίσεις πρακτικούς τρόπους και άμεσες λύσεις για να βρίσκεις και να συντονίζεις εύκολα συνεργάτες, να αυξήσεις τον αριθμό των έργων που διαχειρίζεσαι με επιτυχία και χωρίς άγχος. Σε λίγες μέρες από σήμερα διοργανώνω το πρακτικό σεμινάριο που μπορεί να σε βοηθήσει να πετύχεις μόνιμα αποτελέσματα. Κάνοντας κλικ στο κουμπί «Λήψη παρακάτω» και συμπληρώνοντας τη φόρμα, θα λάβεις αναλυτικές πληροφορίες για τα περιεχόμενα και την ύλη του σεμιναρίου. Θα χαρώ πολύ να σε βοηθήσω και να δουλέψουμε μαζί. Κάνε λοιπόν τώρα κλικ, συμπλήρωσε τη φόρμα και θα σε δω στο σεμινάριο σε μόλις μερικές μέρες από σήμερα.